Μειωτική στήθους, θα μειωθεί και η θηλή ή μόνο το μέγεθος του στήθους? Εννοείται ότι συνήθως το μεγάλο στήθος απλώνει η θηλή, μεγαλώνει σε μέγεθος, οπότε μειώνουμε το μέγεθος της θηλής μαζί με το μέγεθος του στήθους. Θα αλλάξει η ευαισθησία στο στήθος μετά? Η ευαισθησία δεν αλλάζει. Επανέρχεται η αισθητικότητα στη θηλή και στο δέρμα μας. Μπορεί τον πρώτο μήνα να είναι επηρεασμένη, αλλά μετά αποκαθίσταται. Θα μπορώ να θυλάσω στο μέλλον? Σε ένα μεγάλο ποσοστό πετυχαίνουμε να θυλάσουμε. Αν όμως ο μαστός είναι πολύ λιπώδης και έχει μικρό αδένα, ούτως ή άλλως δεν θα παρήγαγε αρκετή ποσότητα γάλακτος. Ποια είναι η καλύτερη εποχή να το κάνω? Οποιαδήποτε εποχή έχετε στη διάθεση και το χρόνο στη διάθεσή σας για να έχετε την αποθεραπεία, που θα έλεγα ότι είναι γύρω στις 15 μέρες με ένα μήνα. Πόσο καιρό δεν θα μπορώ να σηκώνω βάρη? Σίγουρα τις πρώτες 15 μέρες θα είμαστε πάρα πολύ προσεκτικές για να μην τραυματίσουμε την περιοχή του στήθους και για να μην χτυπήσουμε, αν μπορούμε να πούμε, να το προστατεύσουμε. Μπορούμε να σηκώσουμε βάρη μετά τις 15 μέρες και να επανέλθουμε σε όλες τις δραστηριότητες μας το μήνα.